παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Fortnite μαζί με τον Νικόλα. Εσύ μιλάς ρε, να μιλάς. Ας άκουσε. Εντάξει παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε με έναν Νικόλα, αλλά όχι αυτόν τον Νικόλα με τον YouTube. Δηλαδή αυτός είναι μαλάκος. Παιδιά, ένα λεπτάκι. Παιδιά, μοιάζει η δέντον αυτή στη βούληση. Παιδιά, μακάρι να τον ακούετε γιατί είναι πολλά ενοχλητικός. Βρίζει παιδιά! Σκεφτείτε να βρίζει κάποιος. Μπορώ να κάνω. Αμάν. Μπράβο. Ωραίος. Παιδιά, να ξέρετε τώρα το βίντεο είναι να είναι creepy as fuck. Επειδή έχω έναν ενοχλητικό φίλο. Χριστός. Βοήθεια! Εσύ έβαλα κάτι να μην μπορεί αυτή. Το νόμο. Παιδιά, μην ανησυχείτε με προηλάς. Full box. Κάμε έτσι. Στις παιδιά θα το σπάσει εγώ έτσι. Κάμε το full box, παιδιά. Τελειώσα το. Δεν ξέρω το καημένο μπουράκι. Παιδιά, μην ανησυχείτε να μου περάσει. Το καλύτερο μου βίντεο. 24 ώρες να παίζω Fortnite. Here. Αμότο. Να με κάνεις. Τι είναι να το μάνει τον ποτάκι. Πίσω σου. Έτον. Τώρα. Μπράβο. Χτίσε και κάνε. Ρε, έλα κάτω. Χτίσε και κάνε κάτω. Κάνε πίκαξ. Κάνε με πίκαξ. Μπράβο. Ωραίος. Το καητσουφί. Αχ, Νικόλα. Ωραίος. Κι ας η κάρτα μου ζεύγες. Ακόμα κλειδωμένο τον ποτάκι, μην ανησυχείς. Φύγε. Χτίσε. Είχε κατσαρίδες. Τι. Τα μίξας. Ωραίος. Στείλα μου κάτι. Φακ. Έχουμε τους παιδιά. Ελπίζω, παιδιά. Δεκάκι πήγαινε παιδιά. Πρέπει να ησυχάσουμε. Ησυχά σαν πουλάκι. Φοράουλα μαστιγά και κέρα. Α, ναι, τέλειωσε το καλοκαίρι. Και αύριο έχουμε σχολείο, γαμώτο.
Να σε ξεουνήσω. Φράουλα μαστίγα και κεράσι. Και να ξέρετε, ο φίλος μου ο Νουμπάς, να τον λέμε. Ω, ναι. Για ένα λεπτό να ακούτε. Ακούτε, όχι, πολύ δυνατό. Μια χαρά πιστεύω. Να, μια χαρά. Σε ακούω ρε. Κάμνα κάτι, να ακούσουν τα παιδιά μου. Αμώ τα παιδιά. Full box, full crack. Wahahach, let's start search. Παιδιά, να ξέρετε, με κοφτούν οι εγγραφές, ό,τι TikTok θέλετε κάνετε. Αμώ τη μάνα τους τη μαύρη μπορεί να βγάλουν. Βγήκε να πούσει το βίντεο Ράφα. Ρε άτομα. Κάζασε. Κάζε καρτά μου και έφυγε. Ήταν ποτάκι. Good παιδιά. Σήμερα να λέγεται το βίντεο πεθανίσκω κάθε 3 και λίγο. Wow. Το καλύτερο βίντεο στην ιστορία. Sorry παιδιά. Απλώς ακούω το τρίνξ του Νικόλα από το controller. Γαμούσου. Φράουλα μαστίγα και κεράσι. Ουι, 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 πάμε λίγο παιχταράδες μου, τσι, τσι. Πάμε λίγο παιχταράδες μου, τσι, τσι. Πάμε λίγο παιχταράδες μου, τσι, τσι. Πάμε λίγο. Έχεις το. Μα, το αρμιλά σε σταματήσει για να πούς το chest. Μαύρο μου να μείνει. Ράουλα μου στίγα και κεράσι. Παιδιά, γράφτε μου στα σχόλια θέλετε να παίζω και Fall Guys. Εγώ έτσι θέλω, αλήθεια. Ράουλα μαστίγα και κεράσι. Παιδιά, να παίξουμε, να πίστευτο. Oh my god. Να κάνουμε θαύμα. Ράουλα μαστίγα και πουλάει. Sorry παιδιά. Αλήθεια sorry που εμένα. Απλά δεν ήξερα το τραγούδι. Παιδιά, άμα πεθάνω να φάω κάρμα. Έχω άτομα. 21. Knock. Όχι, knock. Sorry. Knock. Full box. Είναι κιά. Παιδιά, είναι κιά kill. Βλέπετε το είναι. Έκανα τα περισσότερα kill στην ιστορία. Μια χαρά είναι. Τι έχω 3. Δεν τα χαράστε ένα kill. Τι κάνεις ρε καμιέτης ρε κολόμποτο. Είδεν τα. Είναι φίχτρα. Να μου το ξέρω. Το ξέρω μπρο. Τον πάσουν τον κόλλο μου. Να οδηγήσω εγώ, είμαι καλύτερος. Έχω και δίπλωμα. Πόρτο!
Είναι το τσομούλιο. Αν μπράβο παικταρά μου. Παικταράτσο. Εν έχουμε μπεζίνα. Ποιος? Παιδιά, Νικόλας Ζαλίε πλήρωσα το για να ήταν, αλλά είναι αλήθεια. Ρε Ευκά, ξέρω που έχει μπεζίνα, εσύ δεν ήξερες αυτά. Έτσι είναι. Φτάνει 100 χιλιόμετρα. Ας ελπίσουμε. Πάμε λίγο μπούς. Λίφκι. Να φτάσουμε. Ναι. Μπορεί. Μπορεί αύριο ή μεθαύριο. Για να ξέρετε, δεν έχουμε μπεζίνα. Κοιτάξτε την μπεζίνα. Και έχουμε στα 300 μέτρα και σταματήσουν το αμάξι. Ιουπι. Έχουμε άλλα 600 μέτρα. Πάμε. Ιουπι. Τι καλά και εμείς καλύτερα. Ιουπι. Πάω να πιάω αμάξι. Γιατί είμαστε καμπερώνουμε εμείς. Είμαστε καμπερότης. Καμπερότης. Το λαλούμε και δεν το... Πούς τι πάνε να πιάνε το αμάξι και μετά στο μετάλλιο. Η τακτική μου. Είναι έχει αμάξι. Άμα δεν μπορούσαμε να κυλήσουμε το αμάξι. Επειδή τούτο δεν είναι πεζίνα. Ρε! Το μετάλλιο! Τι είναι το γάντι το μαλακισμένο, το πούστιο. Πάμε! Βούρα. Ένα ήλαν που κάνει δύναμη και γεννήθηκε το Σούπερμαν. Αστιεύκο, πετάς και πετάεις ηλεκτροσόκ, ξέρω εγώ τι κάνει εκείνη η μαλακιά η μαύρη. Παιδιά είμαστε εγκολοτυχεροί. Ανέβα ήρθαν! Έπρεπε να τους αφήκεις να το πιάσουν. Ανέβα γρήγορα πάνω. Ρε μα το πιάσουνε, χάσαμε. Πολλά καλούν. Φάτους. Παιδιά ένα λεπτό. Στο επόμενο μάτσο να παίξεις να μπει ο Ιάκωβος ρε. Να παίξει και ένας άλλος φίλος μας. Έρχομαι ρε και ο Σούπερμαν. Βασικά τώρα να γίνω. Έρχομαι. Next. Παιδιά να το κάμεν. Πού να σε κάνω. Δικό μου πάντως. Κάτω ρε. Πάω μετά. Να και το χρυσό. Ας με κάνεις. Μα. Να το πιάω να είμαι safe. Δεύκα. Ένα σε κάμαρο, κάτσε. Τι θέλεις. Τώρα. Να γίνει ποτέ. Να γίνει. Περίμενε. Έλα. Να ανησυχείς, να το δεις. Είπε το. Έγινα. Τικ τικ. Μια χαρά είμαι. Να το κυνηγούμε. Να λέει τώρα. Ακόμα δεν ήξερα τελικά. Μα περίμενε ρε σάτομα. Ρε μαλάκ. Sorry.
Εν και μπορώ να κάνω κάτι άλλο, έχω μόνο τα γάντια. Δεν έχω όπλα, τίποτε. Δεν μπορώ να χτίσω, τίποτε. Εκεί είμαι πολλά καλός. Δεν ξέρω ποιο είναι πάνω δες. Νομίζω όχι. Έχει πάντως loot καλά, έχει και τα loot μου. Οπα! Πολλά καλή δύναμη για μένα. Όμως δεν μπορώ να ανέβω το island. Δεν μπορώ να ανέβω το island. Da. Ανέβηκα. Δεν ξέρω. Έχει λουτιάρες. Κολοτύχε ρε. Ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ρωτήσω. Πάμε. Όχι. Μπορώ, αλλά δεν το βγάλω. Εγώ μ' άφηνα τα σύρω. Χωρίς αστεία. Πέτου κάνουμε βίντεο και όταν να τελειώσουμε να μπούμε. Πέτου να τελειώσουμε ρε. Το βίντεο πέτου. Μην πειράζει. Κάτω. Ναι, να στρέφω. Όχι λογικό. Μα είναι πολύ καλό. Παιδιά είδατε. Είμαι πολλά παιχτάρας. Την επόμενη φορά. Έσαι ρε. Που εγώ το σε σκότωσα. Οπα. Victory! Άτε! Πάμε παιδιά! Κάμε Victory! Και παιδιά αυτό ήταν το βίντεο. Bye!